Βάγκο προσθέθηκε και ο Ζεβλάκοφ, ο οποίος στην προθέρμανση του αγώνα τραυματίστηκε. Εδώ βλέπουμε τον διαιτητή Κοντογιαννίδη και η σύνδεση του Ολυμπιακού έγινε άνω κάτω με τον Πάντο για πρώτη φορά σε ρόλο center back, ο Μεδρινός έπαιξε δεξί back και ο Τζόρτζεβιτς πέρασε ως κεντρικός ενδιάμεσος και έπαιξε στα άκρα ο Αρτσούμπι. Δηλαδή ο Λεμονής τελευταία στιγμή κλήθηκε, ενώ εδώ βλέπουμε ένα σούτ του Μεδρινού που η μπάλα κατέληξε κόρνερ και από το κόρνερ αυτό προήλθε το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού στο 11ο λεπτό. Άλλαξε τελείως τη διάταξη της ομάδας στον αγωνιστικό χώρο ο Τάκης Λεμονής λίγα λεπτά πριν ξεκινήσει το παιχνίδι και ο Τζόρτζεβιτς ήταν και ο καλύτερος ποδοσφαιριστής του Ολυμπιακού. Εδώ εκτέλεσε το κόρνερ, η κεφαλιά του Στολτίδη από πολύ δύσκολη θέση. Ο Στολτίδης ευθύνη όμως και άμυνας και τερματοφύλακα εδώ. Εκεί μπροστά όμως τον ακολούθησε ο αμυντικός, γυριστή κεφαλιά. Πριν από 2 χρόνια ήταν στην τελευταία νίκη του Ολυμπιακού επί το ατρωμή του εκτός έδρας ο Στολτίδης ο σκόρερ με 1-0 τότε, το Νοέμβριο του 2005. Ο Ολυμπιακός βρίσκεται και πάλι στην επίθεση με τον Λούα να βγάζει τη σέντρα και ο Μιχαηλίδης απομακρύνει χωρίς να βρεθεί παίκτης του Ολυμπιακού στην πορεία της μπάλας. Ο Ατρόμητος είναι στην επίθεση, βγαίνει η σέντρα από δεξιά. Η μπάλα θα φτάσει στον Κορακάκη που επιχειρεί το σουτ στο 24ο λεπτό. Δεν ανησυχεί ο Αντώνης Νικοπολίδης. Λουσιάνο αμέσως μετά στο κόρνερ, αδράνεια στην άμυνα του Ολυμπιακού. Αρτσούμπι είναι αυτός ο οποίος δίνει τη λύση μετά την επέμβαση του Νικοπολίδη. Και πάλι ο Ατρόμητος στην επίθεση με τον Λουσιάνο που πήρε από τον Κορακάκη, έβγαλε πάσα, αλλά έρχεται ο Τζόρτζεβιτς και πήρε την μπάλα, συνεργάζεται με τον Στολτίδη. Και κοιτάξτε γιατί ο Τζόρτζεβιτς σήμερα ήταν ο κορυφαίος παίκτης του Ολυμπιακού στη θέση που αγωνίστηκε. Έβγαλε την πάσα στο Λούα 2-0 στο 30ο λεπτό. Ναι, ήταν πολύ καλή η αντεπίθεση. Ο Τζόρτζεβιτς συνέδεσε άψογα την αμυντική γραμμή με την επίθεση, με την επιθετική γραμμή του Ολυμπιακού. Και με το δεξί παλιά. Έβγαλε τις πάσες, εκμεταλλεύτηκε κενό χώρο, βγήκε δεξιά ο Λουαλούα, πέτυχε το 4ο γκολ στο πρωτάθλημα, ο Κογκολέζος. Τούμπα. Από την. Όχι. Έχει πολλούς τραυματισμούς ο Ολυμπιακός και είσαι ένας ακόμα. Λοιπόν, δεύτερο ημίχρονο με τον Ολυμπιακό, 47ο λεπτό στην επίθεση, το σούτ του Λουαλούα στο 47. Από πλεονεκτική σχετικά θέση η μπάλα έφυγε έξω. Ο Ολυμπιακός προηγείται 2-0. Ο Ατρόμητος προσπαθεί να αντιδράσει, αλλά εδώ πολύ καλή κίνηση του Λουαλούα, ταχύτατος. Έβγαλε τη σέντρα. Ποιος άλλος θα κόψει εκεί στην άμυνα του Ατρομήτου? Ο Γιώργος Ανατολάκης βρέθηκε απέναντι στην παλιά ομάδα του, στην ομάδα που κέρδισε 10 πρωταθλήματα και αντιμετώπισε για πρώτη φορά απόψε. Απομάκρυνε τον κίνδυνο, φάουλ του Λουσιάνο, η μπάλα έξω από την αιστεία του Νικοπολίδη. Με την μπάλα στημένη από φάουλ προσπαθούσε να απειλήσει ο Ατρόμητος. Ήταν ένα λάθος των παιχτών του Ατρομήτου και ο Λουαλούα θέλησε να περάσει την μπάλα πάνω από τον Μιχαηλίδη. Η μπάλα έφυγε έξω. Ξανά το πλασέ, το σουτ του Λουαλούα, η μπάλα out. Τα λεπτά κυλούν, ο Ολυμπιακός προηγείται 2-0. Το φάουλ του Λουσιάνο δύσκολα ο Νικοπολίδης μπλοκάρει στο 60ο λεπτό. Και ακόμη ένα φάουλ με τον Λουσιάνο 2 λεπτά αργότερα. Εκτέλεσε ο Βραζιλιάνος και αυτός πρώην παίκτης του Ολυμπιακού. Πέρσι μάλιστα και πετύχει και γκολ στο Καραϊσκάκη, στο 4-1 στη νίκη του Ολυμπιακού. Είχε χειροκροτηθεί νομίζω εκείνο το γκολ. Ναι, με πέναλτι ο Λουσιάνο. Και εδώ κοιτάξτε τη φάση. Ο Νικοπολίδης αποκρούει, απομακρύνει στο 66, κρατά την μπάλα και μετά την επιστρέφει και αντικρίζει κίτρινη κάρτα. Μάλιστα. Στο 66ο λεπτό. Για αυτή την ενέργεια ο Αντώνης Νικοπολίδης από το διαιτητή Κοντογιαννίδη. Ο Ολυμπιακός παρόλα θα βρίσκεται στην επίθεση με τον Στολτίδη να βγάζει τη σέντρα. Ο Αρτσούμπι γύρισε, ο Κοβάσεβιτς αλλού περίμενε την μπάλα. Διατηρείται το 2-0 για τους φιλοξενούμενους. Κοντά στην πρώτη εκτός έδρας νίκη ο Ολυμπιακός, με πολύ καλό το Μενδρινό που βλέπουμε εδώ από τους κορυφαίους παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Κώστας Μενδρινός πέρασε την μπάλα στον Κοβάσεβιτς στο 72, το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού. Χαλαρά, Εύκολη νίκη για τον Ολυμπιακό. Εύκολη επικράτηση. Δεν βρήκε στεναρή αντίσταση από τον Ατρόμητο, ο οποίος προσπαθούσε με τα φάουλ του Λουσιάνο να απειλήσει τον Νικοπολίδη. Με κορυφαίους τον Τζόρτζεβιτς, τον Μενδρινό, τον Πάντο αλλά και τον Λουαλούα ο Ολυμπιακός πέρασε εύκολα από το Περιστέρι. Και πάλι η προσπάθεια του Μενδρινού που όποτε έχει κληθεί από τον Τάκη Λεμονή τα έχει καταφέρει, τον έχει δικαιώσει. Το 8ο γκολ στο πρωτάθλημα για τον Κοβάσεβιτς. Ο Ατρόμητος στην επίθεση. Λίγο αργότερα από τον γκολ του Ολυμπιακού, ο Σάντσεθ, ο Παραγουανός, στο σουτ είναι απόκρουση του Νικοπολίδη. Αυτή η φάση βεβαίως, δύσκολη απόκρουση του Νικοπολίδη
από το σουτ του Σάντσεθ, το οποίο ξαναβλέπουμε, η μπάλα καταλήγει κόρνερ, το οποίο πέρασε ανεκμετάλλευτο. Στο 77 ο Κοβάσεβιτς βρέθηκε σε πλεονεκτική θέση, αλλά κατέβασε την μπάλα με το χέρι, έτσι δεν μέτρησε τον γκολ που πέτυχε ο Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Για όλα αυτά φυσικά θα ακούσουμε και τον Παναγιώτη Βαρούχα στη συνέχεια. Και ο Ατρόμητος. Για αυτή τη φάση θα ακούσουμε τον Παναγιώτη Βαρούχα. Ναι. Ο Σάντσεθ στην επίθεση, βγαίνει ο Νικοπολίδης στο 78. Απορεί και ίδιος με την απόφαση του διαιτή Κοντογιαννίδη. Θα δούμε συνέχεια ότι, χωρίς να θέλουμε να στερήσουμε τη δουλειά από τον Παναγιώτη Βαρούχα, αλλά βρήκε μπάλα ο Νικοπολίδης. Μπάλα δεν βρίσκει εδώ. Ναι. Στο 78, αλλά δέχτηκε κόκκινη κάρτα και στη θέση του ο Σιφάκης εμψυχώνεται από τον Αλέκο Ράντο και τον προπονητή του Ολυμπιακού, τον Τάκη Λεμονή, γιατί περνά ο Σιφάκης στη θέση του Λούα Λούα στο 81ο λεπτό. Αυτή η αλλαγή για τον Ολυμπιακό, γιατί ο Νικοπολίδης θα εκτίσει φυσικά την ποινή του στο παιχνίδι με το Διαγόρα. Το κύπελο. Την Τετάρτη. Καλά το λες, Στέφανα, γιατί μετράει και το μάτς του κύπελου. Εδώ η απόκρουση του Σιφάκη αμέσως μετά στο φάουλ του Λουσιάνο και συνέχεια απομάκρυνε ο Τζόρτζεβιτς. Και εδώ βλέπετε τον Κυριάκο Παπαδόπουλο, ο οποίος το 87 πέρασε στον αγωνιστικό χώρο. Δίπλα μας κάθεται ο Κώστας Αντωνίου, ο οποίος ήταν ο νεότερος ποδοσφαιριστής που αγωνίστηκε στην πρώτη εθνική, 15 χρόνων και 292 ημερών, αλλά ο Παπαδόπουλος έπαιξε 15 χρόνων και 283 ημερών. Από Ολυμπιακό, Κώστα μου, το έχασε στο ρεκόρ. Πρώτη εθνική. Και εδώ η κεφαλιά του Γκαλέτη που είχε περάσει στο παιχνίδι ως αλλαγή λίγο πριν το φινάλε. Η ευκαιρία και πάλι ο Ανατολάκης ήταν εκεί και απομάκρυνε. Παίζουμε στις καθυστερήσεις του αγώνα. Κόρνερ, Λουσιάνο, τη σέντρα, Κορακάκης είχε ξεχαστεί, αμαρκάριστος, πέτυχε τον γκολ του Ατρομήτου. 3-1 μειώνει ο Ατρόμητος. Ξαναβλέπουμε το κόρνερ του Σάντζεθ, τη σέντρα του Λουσιάνο. Είχε βάλει και πέρυσι ο Κορακάκης στον Ολυμπιακό. Το νικητήριο, το μοναδικό γκολ. Ναι. Εδώ ο Κορακάκης που πάντα βρίσκει τον τρόπο και τρυπώνει στην αντιπαλία, το παιχνίδι έληξε